Το νου σας ρε μάλια. Ούλα, ούλα, ούλα. Ούλα, ούλα. Ούλα. Εδώ μέσα γίνονται Σόδομα και Γόμορα. Λοιπόν, σήμερα δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα είμαστε. Ούλα, ούλα, ούλα. Ούλα, ούλα. Ούλα, ούλα. Ούλα, ούλα, ούλα. Θα σας εξαφανίσομεν. Ωραία, πού πάμε ρε, πού πάμε. Να δεις που γυρίζουνε ταινία. Λες. Καλέ musical, ο Βαλαμίνης θα. Κάτσε να ρωτήσω. Συγγνώμη, ταινία γυρίζετε? Καλέ, γιατί δεν μιλάτε, τι πάθατε? Δεσποινής, ταινία γυρίζετε? Μάλιστα, μάλιστα. Κύριε. Κεριά και λιβάνια, αφού δεν απαντάνε, άστος. Κοίτα, χάλι. Και φοράω και το καινούριο μου φόρεμα. Το πήρα για το γάμο της Φυσίκας. Εσύ θα δώσεις? Καλό είναι. Όχι, καλό είναι σούπερ. Αλλά χρονοπούλου στο μια κυρία στα μπουζούκα. Του αγοριού απέναντι, πείτε του πως το θέλω. Συγγνώμη, αυτό τι? Αυτό είναι το τέρμα. Το χρυσόψερο. Μάλιστα, γιατί το χρυσόψερο? Όχι, εντάξει. Τι να σου πω, είναι πανέξυπνος. Είναι και αγόρι. Δεν βλέπεις. Θες να μου πεις ότι δεν βλέπεις? Συγγνώμη, δεν το πρόσεξα. Και είναι και συνεφή.
Το παίρνω μαζί μου σε όλες τις ταινίες που πάμε. Και να σου πω και κάτι μεταξύ μας. Νομίζω ότι αντιγράφει τις φιγούρες που βλέπει. Πώς αντιγράφει το ψάρι τις φιγούρες που βλέπει, Χριστιανή μου? Ένα έτσι τώρα κάνει κούρκουλο. Κούρκουλο. Ναι, και κάνει και δύσκολο άκου. Όχι άλλο κάρβουνο. Πώς κάνει, Χριστιανή μου, το ψάρι το όχι άλλο κάρβουνο? Το κάνει, δεν βλέπεις. Και κάνει και βλονίτη. Και ωραία στη μακρύ, στο μεθύστακα. Αλλά είναι επικίνδυνο, παθαίνεις ρόφης και κάνει κάτι περίεργο. Και δεν τον αφήνω. Α, καλά, εντάξει. Δεν πιστεύω λέξη. Μα κοίτα, κοίτα. Κοιτάω και δεν βλέπω τίποτα. Βέβαια, το αναστάτωσε στο ζωντανό και έπαθε μελαγχολία. Πάμε γρηγοράκι μου. Πάμε αγόρι μου να σε ταΐσω να ανακάμψεις. Αγόρι μου. Άντε, έλα κι εσύ, γιατί αυτοί εδώ θα τραγουδήσουνε τώρα. Μπα, και πού το ξέρεις εσύ? Απ' τις γκριμάτσες του Γρηγοράκη μου το ξέρω. Άντε, πάμε.
Έρωτας, μεγάλος έρωτας, μεγάλος. Αλλά έλα πες με το Γλιτζάνι γιατί εδώ πέρα υπάρχει λόγος. Τι λόγος? Ο Θανάσης. Μη μου πεις. Να σου πω. Με αυτή την ίτσα, την ξετσίποτη. Του Βαγγέλη. Ποιο Βαγγέλη καλέ, πες της γειτονιάς ολόκληρης. Καλά είσαι σίγουρη? Σίγουρη, όλο καφετάκια, κουνηματάκια, γλυκάκια. Έλα τώρα. Για κάτσε να δω, για περίμενε. Δεν περιμένω, λέγε. Κάτσε παιδί μου, περίμενε, εδώ πέρα γίνεται χαμός. Αυτό δεν είναι φλιτζάνι, είναι το κλαμπ της Λάσκαρη. Crazy, crazy girl. Crazy, crazy girl. Crazy, crazy girl. Crazy, crazy girl. Τσου, τσου, τσου. Τσου, τσου. Λοιπόν, για λέγε, Θανάση, εκεί. Θανάση δεν βλέπω, αλλά γίνεται χαμός εδώ μέσα. Γυναίκες, γυναίκες πολλές. Ναι, και είναι όλες δεμένες σαν εσένα. Αποκλείται. Άκου που σου λέω, να, κοίτα και μόνη σου αν δεν με πιστεύεις. Έπηξε το φλιτζάνι στο πουά. Και τι κάνουνε χορεύτριες είναι. Καλέ χορεύτριες είναι. Χορεύουν σε ταινίες. Φιλενάδα. Τι καλέ, λέγε. Καλέ χορεύεις και εσύ μαζί τους. Εγώ. Πω, δόξες, μεγαλεία. Καλέ θα παίξεις στο σινεμά. Εγώ, τρέλα, πες μου κι άλλα. Βλέπω ολοκάθαρα. Καρέζη, Λάσκαρη, Αλεξανδράκης, όλοι εδώ μέσα είναι. Τι λες τώρα, τι Ναι. λες τώρα, παιδί μου, Ναι. τρελαίνομαι. Να και ο Θανάσης. Βρε, ποιος το ο Θανάσης, να σου πω, μπάρκουλη βλέπεις. Μπάρκουλη όχι. Αλλά να σου πω, βλέπω Γιαννακά. Τρελανέμαι, φεύγω. Πού πας, Μαριτρέ? Φεύγω, παιδί μου, πάω να πάρω σβάρνα τα στούντιο, τους χορογράφους, τους σκηνοθέτες. Τρέμε Καραγιάννη, τρέμε Κοντού, τρέμε Βουγιουκλάκι. Φέρτε ορχήστρες, φέρτε μπουζούκια. Συγγνώμη. Μαέστρο, ένα χασάπικο περιποιημένο. Θα πιω απόψε το φεγγάρι και θα με θύσω και θα πω, αφού πονάς για κάποιον άλλο, ρίξε μαχαίρι να κοπώ. Κι όταν με κόψει το μαχαίρι, μετανιωμένη θα μου πει, πάρε του φεγγαριού το δάκρυ, από το αίμα να πληθεί. Πάρε του φεγγαριού το δάκρυ, από το αίμα να πληθεί. Κι εγώ θα κόψω το φεγγάρι, θα στο καρφώσω στα μαλλιά και σαν πλάγια σου με θα έχω τον ουρανό στην αγκαλιά. Κι όταν ξυπνήσουμε και πάμε ξανά στα στεκιά τα παλιά,
πάγου. Υπάρχει πιο ωραία περιοχή. Πιο κήπο σου όνειρο, δεν χορταίνω να τον βλέπω. Έχεις και ωραίους γείτονες βλέπω. Ποιος είναι αυτός? Μην τον κοιτάς καθόλου, μεγάλο μπέρδεμα καθόλου. Μπέρδεμα που τρελαίνομαι, για λέγε. Ναι. Δεν πρόκειται να παντρευτεί κανείς αν δεν παντρευτεί πρώτα η αδερφή σας. Καταλάβατε? Εντάξει. Καλώς. Κατάλαβες τώρα το μπέρδεμα. Ανήπαντρη αδερφή, μακριά. Όχι αδερφή πουλάκι μου μία. 3 στον αριθμό. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι με τη Ρεν, τη μεγαλύτερη. Αυτή έχει ένα μπερδεματάκι. Αυτός όμως δεν λέει να την παντρευτεί ο λεγάμενος. Και επειδή έχουν και οι υπόλοιποι ένα μπερδεματάκι, προσπαθούν να την αποκαταστήσουν. Την πήγανε στα βουνά, την πήγανε στις θάλασσες. Τίποτα. Σαν το στούντιο. Αχ, εσείς εδώ δεν είστε γειτονιά. Το στούντιο του φίλου είστε. Παναγία μου. Αυτή που λες είναι η μεγάλη που σου έμεινε. Κάνει τώρα την υπνοβάτισσα. Έχει ραντεβού και καλά με το λεγάμενο. Και κάνει την υπνοβάτισσα για να μην την πάρει χαμπάρι ο αδερφός της και έχουμε δράματα. Καταλαβαίνεις τι σκέφτεται. Α, να τα πουλάκια μου, νάτι και οι άλλοι, όλοι στους δρόμους δίπλα. Τι κάνουν? Αυτή. Είναι η τρίτη αδερφή με το φιλαράκο της. Αλλά και αυτοί τώρα έχουν βγει. Θα σας τακτοποιήσω εγώ αύριο, θα σας τακτοποιήσω. Θα πάω εγώ και καλά αύριο στο σπίτι να τους κάνω επίσκεψη και θα τους γυρίσω εγώ καλά. Καλέ, που πάνε Δεν μέσα θα στη πες μισή. νύχτα. Και κάνει και ψόφο. Να πεις ότι κάνει λίγο ζέστη. Τι να πω βρε παιδάκι μου, αλάστη, δεν το καταλαβαίνω. 2 τη μερική. Το προτιμούν κρύο. Αυτοί μπορεί να το προτιμούν κρύο, αλλά εγώ έχω ξεπαγιάσει. Πάμε μέσα, μερούλα μου. Πάμε.
Θέλω να σταθείτε και να με ακούσετε με τη δέουσα προσοχή. Κομμένη, βάλε την όπιστε και αποχώρησε ειρηνικά. Δεν κατάλαβα, κύριε, γιατί τι θα μου κάνετε. Θα σε πιάσω την προπέλα και θα σε γυρίσω ανάποδα. Παρακαλώ, μην αγγίζετε. Γιατί, θα μου κάνεις. Κύριε, δεν τρέπεστε. Τι είναι αυτά. Ωραία, δεν τον βλέπεις. Ήρθε εδώ πέρα να μας παραστήσει το γαμπρό. Δεν παριστάνω τον γαμπρό, κύριε. Είμαι ο γαμπρός. Επιτέλους, δεν καταλαβαίνετε ότι με αυτά που κάνετε θα το χάσετε και οι δύο το κορίτσι. Αν δεν τον βλέπεις, ήρθε εδώ, σήμερα στολίστηκε, έβαλε και 10 κιλά λεμονόσμου στο μαλλί και ήρθε να μας πάρει το κορίτσι. Ποιο κορίτσι, κύριε, δεν καταλαβαίνω. Από ποιος είναι ειδικό στο κορίτσι. Λοιπόν, ή σταματάτε ή βγάλετε τα πέρα μόνοι σας. Είδες τι έκανες τώρα. Εντάξει, Λοιπόν, στεκόμαστε στάση προσοχής. λοιπόν, ενδιαφέρεστε και οι δυο για το ίδιο κορίτσι, έτσι. Εγώ λιώνω. Εγώ σφάζομαι. Λοιπόν, κύριε Αποτέρια μου, πόσα θέλει να μου κάνεις τη δουλίτσα. Κύριε Φόντα, με προσβάλλετε. Ας όταν με προσβάλλετε και λέγε. Πώς. Κοιτάξτε. Τι κοιτάξτε, πώς κοιτάξτε. Εμείς τι κάνουμε εδώ. Τι να κάνεις ρε κακομοίρη. Άμα σε γυρίσουμε ανάποδα, ούτε στραγάλι δεν θα πέσει. Έτσι είσαι, Τώρα θα δεις τι θα σου κάνω. Α, για να δω. Θα δεις. Περίμενε και θα Τι δεις. θα κάνετε. Άμα, Κύριε Θεόδη, μου σπάσει τα νεύρα. τι κάνετε. Είσαι ρε μαγκά, πόνεσα. Ήσυχα. Θα τα γεράσεις. Τι θα κάνετε. Κρατάω. Να! Τι έκανες ρε. Πήραξε το φόντα. Θα πεθάνεις.
σου. Εγώ τα παίρνω. Αυτά δεν έρχονται. Μα σου Με έχουν πεθάνει κι αυτές οι γόβες. Μαζί σου κανονικά επιτέλους. Μορτή μας λες. Σου έχω πει όσο είναι αυτή εδώ δεν αλλάζω, αφού παίζει κατάσταση. Καλά, το ξέχασα. Το Γρηγόρη δεν τον έκανες. Αχ, χάλια είναι το χρυσό μου, τον άφησα σπίτι. Γιατί? Το πήρα και πήγαμε στην ΕΜΑ και είδαμε τη Στεφανία. Στο αναμορφωτήριο. Ταράχτηκε, αναστατώθηκε, χάλια είναι. Πολύ κακός. Η εταιρεία είναι αυστηρός ακατάλληλη. Το ξέρω, μωρέ. Τέλος πάντων. Τι έγινε με το Θανάση, για πες. Θανάσης, τέλος. Δηλαδή χωρίσατε. Πότε. Ήτανε ξημερώματα. Εγώ βγήκα να πάρω το γάλα. Το είχα ξεχάσει έξω από βραδύ. Τον είδα στη σκάλα. Καθότανε σαν δαρμένο σκυλί. Μόλις με είδε πετάχτηκε. Εγώ τίναξα το κεφάλι πίσω αγέροχα και του είπα «Φύγε Θανάση». Αυτός εκεί ακίνητος. Εγώ πλησίασα κι άλλο. «Θανάση, φύγε», του λέω. Αυτός τίποτα. Εκεί. Τα βλέμματά μας συναντήθηκαν για λίγα δευτερόλεπτα. Ήμασταν σε απόσταση αναπνοής. Και ξαφνικά βγάζω μια κραυγή. «Γιατί δεν φεύγεις?» Αχ, ανατριχιαστικό. Κοιτάξτε. Και μετά τι έγινε. Μετά, με δάκρυα στα μάτια, μπήκα μέσα και έφτιαξα ένα ποτήρι γάλα και ήπια. Παρεπιπτόντως η κυρία Γεωργία με τον έρωμα το έχει παρακάνει, έτσι. Φτωχό μου παιδί, πληγωμένο μου πουλάκι. Και τώρα τι σκέφτεσαι να κάνεις. Καλή, θα της το δώσω πίσω την άλλη φορά, δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι με το γάλα, χρυσό μου, με το Θανάση. Είπαμε, Θανάσης, τέλος. Άντε, πάμε γιατί έχω έναν υδραυλικό που περιμένω. Ο πρέκας της κυρίας της αυλής, ο χρειά μπροστά του. Αχ, οι κυρίες της αυλής, τι ωραία ταινία, πώς δεν το σκέφτηκα. Θα πάω το Γρηγοράκι, πολύ θα του αρέσει. Ειδικά η σκηνή που μπαίνει ο Μπιθικοτσής με το μπουζούκι στο χέρι. Ποιος Μπιθικοτσής, καλέ, αυτό είναι από τη μοντέρνα σταχτοπούτα. Μαχταρμάτα έχεις κάνει στο κεφάλι σου. Η μοντέρνα σταχτοπούτα, τι ωραία ταινία. Τι γλέντι κάνω με το πυριβουγιουκλάκι, τη δουλειά τρικούβερτο. Βάλε κι άλλες πύρες, κύριε Στέφανε, κι άλλες σοκολάτες και πολύ κρασί. Θα το κάψουμε απόψε. Άντε να χαρτείς ίδια τι κάνεις. Να δεις κι τ' άλλο. Μου αρέσουνε τα χωριά και πολύ το ομόλογο. Χάλιγκάλι, χάλιγκάλι, χάλιγκάλι. Μικρή μεγάλη, χάλιγκάλι, χάλιγκάλι. Μοντέρνος ζωηρός, αληθινός χορός, το χάλιγκάλι. Χάλιγκάλι, λεβέντι μου κι αληθί μου. Δεν πάω απόψε σπίτι μου. Μαζί σου θα το σκάσω. Θα το κάψω, Μαρία. Ένα τραγούδι δεν μπορείς να μάθεις. Άντε, προχώρα, προχώρα. Να παλέψει με το κρύο. Βαρύς με βάρεσε ένα κορίτσι μ' άρεσε πώς να το ομολογήσω. Το τέρτι μου ξεχύλισε, μ' είδε και δε μου μίλησε, πρώτη θα καθαρίσω. Το τέρτι μου ξεχύλισε, μ' είδε και δε μου μίλησε, πρώτη θα καθαρίσω.
πόντισα απόψε που τα βρόντισα και εδώ θα την αράξω. Λεβέντη μου κι αλήτη μου, δεν πάω απόψε σπίτι μου, μαζί σου θα το κάψω. Λεβέντη μου κι αλήτη μου, δεν πάω απόψε σπίτι μου, μαζί σου θα το κάψω. Ξέρεις, Σιλινός κι εσύ, να με δουν, να με θαυμάσουν και να με ερωτευτούν. Μέσα. Ακολούθησε τη μυρωδιά. Ο αδερφός μου τηγανίζει και φταίγες. Και τα παλικάρια. Και αυτά μέσα είναι. Αχ, Μάρη ξυλόποτα. Νομίζεις να μας φας εσύ τους άντρες. Αν εσύ έχεις το κομνηνό, εγώ θα πάρω το Γεωργίτσι. Πάμε, παιδιά!
με κοιτάει στα μάτια. Για κάθε τι που θα ζητώ θα γίνεται κομμάτια. Ευρώπες και Αμέρικες μαζί του θα γυρίζω. Θα τίνω μέσα μάνεκεν, θα πίνω, θα καπνίζω. Γεννήκατε πια περνάει, το νησί και εσύ πονάει. Τώρα να πει και τσιγάρο, Παναγιά μου θα κρεπάρω. Αχ, έλα, Χρυσό μου, μη με σκάς. Μα τι θέλεις επιτέλους, δεν έχω καταλάβει. Μία μικρούλα χάρη, μια μικρή χάρη, μια τόσο μικρουλίτσα χάρη. Και γιατί δεν τη ζητάς από τη φιλενάδα σου, τα σπάσατε? Μη χειρότερα, με την κολλητή μου θα τα σπάσω. Απλά είναι πολύ απασχολημένη αυτό το διάστημα. Έσπασαν κι όλα της τα υδραυλικά και άστα. Κι εγώ τι θες να κάνω, άντε πες. Έλα πιο εδώ να μην μας ακούνε. Εγώ, όπως ξέρεις, έχω ένα αίσθημα με κάποιο από τα παιδιά εδώ που κάνουν τα γυρίσματα. Μάλιστα. Και λοιπόν? Λοιπόν, όχι ότι δεν είμαι σίγουρη για τα αισθήματά του, αλλά να, ξέρεις, καταλαβαίνεις. Όχι. Ξέρω ότι είναι ερωτευμένος μαζί μου, αλλά ταυτόχρονα είναι πολύ κλειστός τύπος, πολύ ντροπαλός. Δεν εκδηλώνεται. Ωραία. Και τι θες να κάνω εγώ? Κάτι πολύ απλό. Εγώ, όπως ξέρεις, είμαι expert στο φλιτζάνι. Ναι, μπράβο. Άντε, πες, τι θες να κάνω δηλαδή? Άιντα, Ροσκάς. Εγώ ή εσύ, τι θες επιτέλους, Χριστιανή μου? Θέλω να πας και να τους κεράσεις καφέ. Μαζί με όλους τους υπόλοιπους θα δώσεις και σε αυτόν. Μετά θα μου φέρεις τα φλιτζάνια, θα τα μαζέψεις, θα μου πεις ποιο είναι το δικό του και εγώ θα κοιτάξω και θα δω. Θα κάνει και η μισή. Ή να αρχίσεις να χαλάς και εσύ τις βρύσες σου. Ναι, όχι. Θα πας επιτέλους. Άντε, φέρ τους. Ποιους? Τους καφέδες, Μαρή, ποιους? Μπράβο, να σε φιλήσω έτοιμους, τους έχω. Το δικό του. Πες ότι τα μπέρδεψες. Αυτό. Τι καλέ! Τι καλέ! Θάλασσες, κύματα, φουρτούνες, πρικυμίες. Καλέ, τι γίνεται εδώ? Τι λες τώρα?
Μαρή, τι είχε μέσα ο καφές? Δεν σε καταλαβαίνω. Με καταλαβαίνεις πολύ καλά, λέγε. Τίποτα, μωρέ. Λίγο από εκείνο το βοτάνι που είχε δώσει η Καραγιάννη στο Βουτσά για να την ερωτευτεί. Της το είχε δώσει λάσκαρη. Και έδωσε σε όλους. Όχι, λες να με ερωτευτούν όλοι τώρα. Μωρή, θα σε σκοτώσω, Μαρή. Τι πήγες και έκανες, άσε. Κουτί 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 και τι κουτί κουτί, τώρα η Χένιγκερ καινούργια σε κουτί. Κουτί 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 και τι κουτί κουτί, τώρα η Χένιγκερ καινούργια σε κουτί. Τώρα η Χένιγκερ καινούργια για το σπίτι. Δοκίμασέ την και ποτέ δεν θα σου λείπει. Είναι καλή, πολύ καλή και πρακτική. Τώρα η Χένιγκερ κουτί και τι κουτί. Χένιγκερ Export, του κουτιού και του σπιτιού. Επαναστατική σχολή. Η θεία Όλγα. Οι λεκέντες είναι πια κομμάτια. Η θεία Όλγα, η θεία Όλγα ξέρει. Η θεία Όλγα, η θεία Όλγα ξέρει. Η θεία Όλγα με ειδικούς λαμπρινδικούς κόκκους Bleu Clair. Δοκιμάστε το, σας συμφέρει. Και σε οικονομικότερη συσκευασία των 3 κιλών. Η θεία Όλγα με ειδικούς λαμπρινδικούς κόκκους Bleu Clair. Ρε κάνω γύρισμα σήμερα. Μα γιατί ένα λεπτάκι είναι να φτιάξουμε τα μαλλιά. Καλή ποια μαλλιά με έχεις κάνει τα ούκαλο. Μα γιατί τι σας συμβαίνει σήμερα. Δεν μπορώ, είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένη. Και η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω και γιατί. Μήπως επειδή δεν έχω πιει πορτοκαλάδα πι. Πορτοκαλάδα πι, εμφιαλωμένη με τα πιο σύγχρονα αυτόματα μηχανήματα. 100% παστεριωμένη και εγγυημένη, χωρίς βλαβερά μικρόβια. Τώρα μάλιστα. Πάμε για γύρισμα. Τέλεια, πάμε. Θέλω τα όπα μου, θέλω τις τρέλες μου, θέλω τις σάρκες μου με γιοταχή. Θέλω τις μάτες μου, θέλω τις φούμες μου, θέλω τις ξάβλες μου στην εξοχή. Θέλω τα λιώτικα, θέλω τα πίθανα και τα παράξενα που έχει η ζωή. Θέλω τα γλένια μου και τα ξενύχια μου, θέλω τα όργανα ως το πρωί.
λέει για τους ερωτευμένους. Τώρα είπα ερωτευμένους και τι θυμήθηκα. Εκείνη την ταινία με τον Ντόλι και τη Ζωήτσα. Δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε. Η Ζωήτσα να χορεύει πάνω στο τραπέζι το ζεϊμπέκικο και ο Τόλης να την κοιτάζει και να λιώνει. Τι έρωτας κι αυτός, τι ωραίο εκείνο το τραγούδι. Αλλά δεν θυμάμαι πώς το λέγανε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, αλλά πρέπει να θυμηθείτε. Περάστε. Πάρα πολύ. Το φεγγάρι πάνω Θεέ μου ασημένιο τάλιρο και με το κορίτσι Θεέ μου πάμε για το φαλήρο. Στο κρεβάτι πέσει και γυράει μου. Θεέ μου πώς να κλείσω μάτι με μια κούκλα πλάι μου. Το φεγγάρι ζαλισμένο στο σεντόνι κυλήσε. Ένα στόμα μελωμένο έγειρε με φίλησε. Έγειρε με φίλησε. Έγειρε με φίλησε. Στο μάτι είναι πιάτια πάντοτε και η καρδιά γεμάτη. Καρύβαλο θα πει και ποιος θα σου τα σπάσει στη γροθιά στο στήθο σου ήδη το μετάξι. Είπα τα πόδια ψηφιστώ στην χώρα του ρουγό ψηφιστώ. Στην χώρα του ρουγό ψηφιστώ. Στην χώρα πόδια ψηφιστώ. Γαριφαλό ταυτί και στα μαλλιά μαντίζει. Είναι το σώμα σου δροσιά, είναι γλυκά στα χείλη. Γαριφαλό ταυτί στο στόμα το τσιγάρο που είναι το τσαντήρι σου για να το να σε πάρω. Παίρνει μια βόλτα ψηφιστώ στην χώρα του ρουγό ψηφιστώ. Στην χώρα του
Όπο πατρίδα, αυτή είναι η νέα σοδιά σου. Πόσες ρακές κατέβασες, κακόμοιρε, πριν έρθεις? Μια μοναχά, το ορκίζομαι. Και λίγα μεσεδάκια. Κάτι κουκλιούς βουλιστούς και κάτι λιχναράκια. Πες μου τι θες και γρήγορα. Γιατί έχω και να μενέσω. Θα βάλω στα άλλα γουσανό και ύστερα θα την πέσω. Μωρέ. Με ληστάζουν τα λόγια σου και κόλλησαν λόγια σου. Άχου καημένε, με έσκασες. Τι θέλεις επιτέλους? Από πότε μάθες στη στεριά νεράιδες περπατούνε, χορεύουν και λυκνίζονται όπου και να βρεθούνε. Μα από τότε που γυρνούν, λεβέντες σαν και σένα, που παλικάρια δίμητρα και καλοκαμωμένα. Ήτανε κάποιος άνθρωπος όπου δεν είχε γνώση. Πέτουσε τα χρυσόφλουρα και μάζευε το γρόσι. Σύντεκνε δεν κατάλαβα τι θες να πεις με τούτο. Σύντεκνε δεν κατάλαβα τι θες να πεις με τούτο. Πιάσα θες τη μοίρα σου και πιάνω το λαγούτο. Τέτοιες γυναίκες σαν κι αυτή τις παν στα γονικά τους. Για στιάχτρα τις εβάζουνε στα βελοχωραφά τους. Άμα σου τη χαρίζανε να τη γυρνούσες πίσω. Άμα σου τη χαρίζανε να τη γυρνούσες πίσω. Και μάζεψε τα λόγια σου, μη σε καταχαιρίσω. Κράτα τη χέρα σου κοντή να μη σου την εφέρω. 20 σαν λόγου σου να σ' γυρίσω ξέρω. Ή τα γυρεύεις σύντεκνε να πέσουμε σε κάκια. Ή τα γυρεύεις σύντεκνε να πέσουμε σε κάκια. Δεν είσαι τα μικρό παιδί, έχεις γκοτζά μουστάκια. Με το λέει καρδούλα μου κι όπου έχει μάτια βλέπει. Άλλοι αγαπούν με την καρδιά και άλλοι με την τσέπη. Πώς τον αφήνω πέστε μου να μου γυρίζει τόσα. Πώς τον αφήνω πέστε μου να μου γυρίζει τόσα. Να τον αρπάξω μου έρχεται να κόψω του τη γλώσσα. Εσύ κατά που φαίνεσαι 4 έχεις πόδια. Και εσένα αγοράσανε και ένα ζευγάρι πόδια. Μάλιστα, θα επανέλθει, μην ανησυχείς. Δεν θα επανέλθει, μου το είπε. Το ξεμιάλισε εκείνη η Αθηναία η ξυλόκοτα, που κακόχρονο να έχει, αλλά θα της δείξω εγώ. Θα της το βγάλω το μαλλί τρίχα-τρίχα. Χριστιανή μου, παντρεύεται, σου λέω. Έφυγε το πρωί, πάει στην Αθήνα να ραφτεί. Ποιος, μωρέ, ποιον παντρεύεται? Το βούτυρο μπεμπέ που ολόκληρος άντρας ζει ακόμα με τη γιαγιά του. Εδώ δεν τον άφησε να πάρει άλλες κι άλλες. Στην Μπουζουξού θα πάρει.
Σε ποιον τα πουλάει αυτά ο Ντολιανίδης? Άσε μωρέ, τίποτα, έτσι μια βόλτα κάνανε στο νησί από τείχο σε τείχο. Τόσα καλοκαίρια που είχαν φύγει από τα χέρια, τόσα καλοκαίρια που δεν μ' αγαπούσες. Λοιπόν, για να εξηγούμαστε, θα γυρίσουμε πρώτα την τελευταία σκηνή για να σιγουρευτώ ότι θα παντρευτώ τον Γεωργίτσι, γιατί αλλιώς βρείτε άλλο κορόιδο να μείνει στο ράφι. Και ο Πλέσης να μου γράψει και εμένα μουσική. Να χορέψω κι εγώ με δίχτυ και μαγιό. Και τα κορίτσια του χορευτικού να ξεκινήσουνε πρόβες. Το αλυτάκι. Τώρα! Καλέ, αυτό είναι από άλλη ταινία. Αχ, φίρι το πας, να σε ξεμαλιάσω και εσένα. Κορίτσια, το αλυτάκι, το αλυτάκι. Ένα, δύο, τρία, το ρίξα στο σορολό. Ένα, δύο, τρία, το ρίξα στο σορολό. 4, 5, 6, 7, η τσέπη άδεια από λεφτά. Αλυτάκι μπατηράκι μες στους δρόμους τριγυρνώ. Αλυτάκι μπατηράκι μες στους δρόμους τριγυρνώ. Σήκωσα το μπαϊράκι, δεν με νοιάζει κι αν δεινώ. Η ζωή που θα με κάνει, πώς θα την ονέψω πώς. Δεν σκοτίζω το κεφάλι, έχει ο Θεός. Ταξιδεύω μοτοστόπ. Ένα, δύο, τρία, ταξιδεύω μοτοστόπ. 4, 5, 6, 7, στη ζούλα τρώω και κρετά. Αλυτάκι μπατηράκι κι αν ξυπνήσει κι η καρδιά. Αλυτάκι μπατηράκι κι αν ξυπνήσει κι η καρδιά. Δεν θα βάλουμε νεράκι έξω φτώχεια ρε παιδιά. Κατά τη ζωή στα όπα και τραγούδα διαρκώς. Μη σε νοιάζει δεν σου το παρέχω Θεός. Ο Ζώναρς ήταν κάπου εδώ. Και δεν το βλέπω τώρα. Μα πού είναι. Χάθηκα. Με συγχωρείτε. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι. Μανταμίτσα μου, στη διάθεσή σου. Έχω υφάσματα για όλα τα γούστα και όλες τις περιστάσεις. Όχι, όχι. Ευχαριστώ. Δεν θέλω ύφασμα. Να ρωτήσω θέλω κάτι. Από τα αυτά μέχρι βελούδο πολυτελείας, μέχρι βαμβακερό. Δεν θέλω, είπαμε. Μία ερώτηση είπα θέλω να κάνω για την οδό. Για να φτιάξεις από κομπινεζό μέχρι τουαλέτα σου λέω. Μπα σε καλό σου. Δεν θέλω λέμε. Παίζω και ζάρια. Δεν με ενδιαφέρει που παίζεις. Πρόσεξε καλά. Θα φωνάξω τον Πόλιτσμαν. Όχι την αστυνομία, μανταμίτσα μου, είπαμε.
Να βγάλουμε το μεροκάμα του ήρθαμε εδώ πέρα. Τέλος πάντων, κάνε μου τη χάρη και πήγαινε στο καλό. Εντάξει. Άντε στην αρχή του Θεού. Πού είναι το παιδάκι και το φίλιο μου. Κάπου εδώ είναι. Πόσο Μαδάμιτσα. Εγώ και φυσικά και εκείνης και αράπικο. Δεν τρώγεσαι με τίποτα. Παίζω και δρόμο. Φύγει. Παίζω και παπά. Εδώ παπάς, εκεί παπάς. Πού είναι ο παπάς? Δεν με ενδιαφέρει. Τι είναι αυτό που είπε τον παπά? Απλό. Τραπουίτσι. Θες να σου δείξω? Ναι, για δείξε μου. Λοιπόν. Εδώ παπάς, εκεί παπάς. Πού είναι ο παπάς? Εύκολο. Εύκολο. Είσαι. Τι να είμαι? Είσαι. Εγώ. Έτσι, για να δω πώς παίζεται. Αυτή είσαι, τι κάνουμε. Αλλά, ναι. Λοιπόν, ναι. πάμε ένα πενηντάρι. Ναι, περίμενε. Ναι, ναι. Ένα πενηντάρι, έλα. Πολύ ωραία. Εδώ παπάς, εκεί παπάς. Πού είναι ο παπάς? Εκεί. Οπ, κερδίσαμε, Μαδάμιτσα. Πάμε άλλο ένα πενηνταράκι. Αυτής. Εδώ παπάς, εκεί παπάς. Πού είναι ο παπάς? Εδώ. Α, έχουμε ρέντα βλέπω. Ένα κατοστάρι. Έτσι. Λοιπόν, γιατί θέλω. εδώ παπάς, εκεί παπάς. Πού είναι ο παπάς? Είναι εκεί. Οπ, χάσαμε όμως τώρα. Γιατί, Γκίνια. Μαμά. Αυτός σου χρυσούσε και εδώ με βρήκες. Πάμε να φύγεις. Έχω και ρολόγια πολυτελεία. Άσε μαύρο παίρνει και εσύ. σιρτάκι με τρελή διπλοπένια. Χόρεψε το σαν μορτάκι να βουήξει η γειτονιά. Έλα, πιάσε μ' απ' τον νόμο κι όπα πρώτα το δεξί. Κουραστείς στο δρόμο, θα σε βάλω σε ταξί. Λα, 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 λα. Θέλω γέλια κι η φωνή μου να ακουστεί. Απ' του μπουζουκιού τα τέλεια έχω απόψε κρεμαστεί. Όσα κι αν μου πληρώνω και κεράστε τα παιδιά, θέλω να σε καμαρώνω όλη τούτη τη βραδιά.
κάνεις, παιδάκι μου, τρελάθηκε? Μη με ενοχλείς. Μα τι κάνεις με την κυκλοπαίδεια στο κεφάλι? Το έχω δει στον κινηματογράφο. Όλες οι γυναίκες βάζουν ένα βιβλίο στο κεφάλι για να μάθουν να περπατάνε. Ένα βιβλίο βάζουνε. Όχι το τόπο του Δομή. Το γάμα μου το ψάχνει ο μικρός σήμερα όλη μέρα. Αχ, έχεις δίκιο. Πρέπει να βρω ένα πιο μικρό βιβλίο. Δεν έχουμε κανένα κανονικό στο σπίτι. Τα μόνα κανονικά βιβλία που κυκλοφορούν εδώ είναι το Φαντάζιο και το Ρομάτζο. Θα πάω δίπλα στην Ίτσα να μου δανείσει κάτι. Πού πας έτσι, παιδάκι μου, τρελάθηκες? Αχ, μωρό μου, έχεις δίκιο. Τα μαλλιά μου είναι χάλια τώρα τελευταία. Αυτός ο Μισελ δεν μου τα χτενίζει καθόλου καλά. Ποιος Μισελ, ποια μαλλιά, τι λες τώρα? Με το μεσοφόρι θα δεις έξω. Ποιο μεσοφόρι, καλέ? Αυτό είναι μίνι, η τελευταία λέξη της μόδας. Η τελευταία λέξη της μόδας. Δηλαδή το είπε η μόδα και ξεψύχησε. Αυτά τα αστεία να μην είχες. Κρύα. Αν θες να ξέρεις, κύριε, το μίνι αποτελεί επανάσταση. Μη μου πεις. Θα σου το πω. Απευθύνεται στη σύγχρονη εργαζόμενη γυναίκα που ταυτόχρονα θέλει να είναι και κομψή. Και να ανεβαίνει και με άνεση στο λεωφορείο. Μη μου πεις. Θα σου το πω. Εντυπωσιάστηκα. Ιδέες. Άντε πήγαινε βγάλω τώρα, άντε. Είσαι χοντράνθρωπος. Και εσύ ζουρλομπατιέρα, πήγαινε βγάλω. Είσαι κομπλεξικός και αδιόρθωτος. Ανισόρροπη, πήγαινε βγάλω τώρα. Δεν το βγάζω. Βγάλτο. Δεν το βγάζω. Δεν το βγάζεις, Δεν το βγάζω. Και εγώ παίρνω το καπελάκι μου και φεύγω. Πρώτον, δεν έχεις καπέλο. Και δεύτερον, αυτό είναι από άλλη ταινία. Έχεις δίκιο, αγάπη. Χθες το βράδυ μάνα τον υπουργό και όλη το βράδυ και συνεχιάστηκε σκουτρί και συνεχιάστηκε σκουτρί. Τα έχω μπερδέψει. Και αυτό είναι από άλλη ταινία. Και αυτό είδες άμα διαβάσω σενάριο του Παθένης. Και εγώ τώρα τι πρέπει να πω? Ότι μ' αγαπάς. Σ' αγαπώ. Αυτό ήταν όλο. Όχι. Τι άλλο? Τώρα θέλω να πάμε σε ένα μικρό παραθαλάσσιο κεντράκι. Δίπλα στη θάλασσα. Να μου κρατάς το χέρι. Εγώ να γύρω το κεφάλι μου στον ώμο σου. Και τότε...
παράθυρι σου. Να, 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 να. Κρατάς. Να, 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 να. Να. Μάζεψε αμέσως την πουγάδα σου. Γιατί, κυρία Ξή Παπαμήτρου? Γιατί θα ρίξω βρωμόνερα. Βρωμόνερα. Στη δικιά μου την πουγάδα. Για τώρα. Ποια νομίζεις ότι είμαι εγώ? Καμία Στεφάνωτη, καμία πομπευμένη. Εγώ είμαι η κυρία, με δόξα και τιμή. Γι' αυτό πάρε τα μούτρα σου και φύγε, μη σταχώσω στο λουλάκι και στα κάνω μπλε. Απαπα, Χριστιανή μου, τι γλώσσα είναι αυτή, μια κουβέντα είπαμε. Απαπαπαπα. Να, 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 να. Πάλι με την Ξή Παπαμήτρου τσακώνεσαι. Άσε με μωρέ με τη γομάρα, έχει καταντήσει η αηδία πια. Δεν αντέχετε. Άστα τώρα αυτά και πες μου. Η κυραλένη έμαθε τον νίκιασε το δωμάτιο. Το νίκιασε, το καλονίκιασε να λες. Ναι, μπράβο. Πώς το έπαθε αυτό το αχούρι? Μάλιστα αυτό το αχούρι. Και αν δεις ποιος το νίκιασε, θα πέσεις κάτω ξερί. Του λουμπάκι ξεροψημένο. Απ' έξω τεραγανό. Από μέσα αφρός. Και το σιροπάκι να τρέχει. Σταμάτα και με κολλάζεις, παντρεμένη γυναίκα. Καλά, πήγαινε στον Παπαγιώργη να σε ξενολογήσει. Άνοιξε το παράθυρο. Τι τούτο καλέ. Παπα. Καρέ, αυτός είναι κούκλος. Αχ, τώρα κατάλαβα γιατί τώρα τόσα σου τα φέρτα στη γειτονιά τώρα τελευταία. Τον βάλανε στο μάτι. Έτσι. Χαμός γίνεται. Αλλά Ματέος. Ματέος, γιατί Ματέος? Γιατί παιδί μου, τον καπάρωσε η Ελένη. Εγώ τα έμαθα. Δεν ξέρω να έχεις ακούσει σε τίποτα. Εγώ τα έχω μάθει όλα. Λοιπόν, δώσανε λόγο με τη Ρίτα. Εκείνη λέει ότι την είχε δει πιο παλιά, την ερωτεύτηκε, γι' αυτό ήρθε και έπιασε το αχούρι. Αλλά εγώ δεν πιστεύω τίποτα. Μπράβο. Ναι, ναι. Σε χωρίς δεν τα μάθατε. Τι έγινε, καλέ? Χάθηκε το αφεντικό μου, κύριε Ανδρέας. Πώς χειρότερα, πώς Δεν έγινε ξέρω. αυτό? Αν εξηγήθηκε το κατάπτυ, εξαφανίστηκε. Πώς εξαφανίστηκε, βρε Δεν ξέρω, ρε γάμο, το ήμουν έτοιμος να του ζητήσω αύξηση. Να πάνε να ζητήσω λίγο τη Ρίτα. Ποια Ρίτα, και εσύ τη Ρίτα. Αμάν και αυτή η Ρίτα, ούτε η Μάρα Κοντούνα ήτανε. Ποιος άλλος θέλει τη Ρίτα? Έλα, βγήκε και τραγουδάκι. Τραγουδάει. Παναγία μου. Μην κοιτάς πολύ εσύ, γιατί είναι καπαρωμένος, είπαμε. Είναι καπαρωμένος. Ναι. Ποιος είναι καπαρωμένος? Αυτό τη Ρίτα. Ποια Ρίτα? Τη δικιά μου τη Ρίτα? Τη δικιά σου τη Ρίτα. Πάει η Ρίτα. Τη δικιά σου τη Ρίτα. Έλα, ξεφορτώσου μας. Άντε. Αχ, και λαϊδάει. Τραγουδάει. Κούκλος είναι αυτός. Τι να μου κάνει εμένα ο Παπαγιώργης, πες μου, τι να μου κάνει. Έχεις δίκιο, φίλε μου. Εσύ δεν θέλεις Παπαγιώργη. Εσύ με τέτοια αμαρτία θέλεις Μητροπολίτη και πάλι. Έχεις δίκιο, πάμε. Πες μου μια λέξη, αυτή τη μόνη λέξη, σε λίγο πια θα φέξει, θα έρθει χλωμή αυγή. Κοντεύει 6, ας πούμε αυτή τη λέξη, που έχει στα χείλη λέξη και δεν τολμά να βγει. Ουρανός και η νύχτα κυλά, μα κι ψηλά, δειλά, αποφεύγω πολύ.
που αγαπάω. Α, γυρίσατε. Καλέ, τι μούτρα είναι αυτά. Ακόμα μου το κρατάτε. Αφού σας είπα δεν έφταιγα εγώ. Η Καραγιάννη και η Λάσκαρη φταίγανε. Εγώ πάντως πολύ στεναχωρήθηκα. Και ο Γρηγόρης. Από τα πολλά τα δάκρυα υπερχείλιζε η γυάλα. Εκείνος, πουλόπουλος κι εγώ χρονοπούλη, να κλείνει τα μάτια του με πάθος όπως τραγουδούσε και να κοπανάει στα πλαϊνά της γυάλα στο κεφάλι. 10 καρούμπαλα μέτρησα. Κι όλα αυτά χθες. Χθες είπα. Χθες. Χθες. Μάλωσε. Γιατί? Καλέ, καλέ, τα μάθατε τα νέα. Μάλωσε λέει ο Σκούταρης με τον κόρτσο. Τι? Α, εδώ είσαι εκεί, Κοσμά μου, δεν σε είδα. Πού να με δεις, αφού τρέξεις να βγάλεις το παράρτημα. Με είδες? Συγγνώμη, με παρεξήγησες κύριε Κοσμά, εγώ για το καλό του τόπου νοιάζομαι. Μάλιστα. Για το καλό του Για τόπου. το καλό του τόπου. Όμως, μπράβο σου, καλά έκανες. Καλά έκανε γιατί? Δεν τον είδατε τον καινούριο? Ποιο καινούριο? Καλέ τον Μαντά. Αχ, ένας κούκλος, ψηλός, λιγνός, ευθυτενής, με κάτι μάτια, ίδιος ο Μπάρκουλης. Αυτός, μάλιστα, όχι
Γιατί αυτές οι εκλογές είναι μουγκές. Το χάσα πάλι το γύρισμα, Ας το καλό. Να σας ρωτήσω κάτι. Δεν θα ενοχλήσω πολύ, έτσι μία ερωτησούλα. Φτιάχνει εδώ, είσαι καλέ. Ναι, τι είναι. Έλα και σε ψάχνει ο Δοσατζής. Τη δόση για την τουαλέτα έπρεπε να την έχει πάρει από προχθές μου. Αχ, τώρα ποιος τον έχει όρεξη και αυτόν και τίποτα άλλο. Δεν μπορώ να του τη δώσω και πίσω. Την εύκολα δώσει. Εδώ. Ναι. Πω, τι γανέλιο είναι. Ναι. Δύσκολα να βγει, τον οθεύουνε. Εγώ και στο τηγάνισμα μόνο ελαιόλαδο. Βαρύ δεν είναι. Κύριε Ευτέρη! Σταμάτα καλέ. Έρχομαι μωρέ. Ανάθεμα το κεφάλι σου. Τι του λένε τώρα κι αυτού, κάτι θα βρω τέλος πάντων. Να σε ρωτήσω κάτι. Εσείς, φυσικά. Από τα γυρίσματα δεν είστε. Ναι. Αχ, θα σας πω τι θέλετε. Ρωτήστε μου τι θέλετε. Αλλά να φέρω λίγο, δώστε μου ένα λεπτό να φέρω το γρηγοράκι μου να σας γνωρίσει. Θα χαρεί πάρα πολύ. Μισό λεπτό. Γρηγόρη μου, κοίτα. Η κοπέλα είναι από τα γυρίσματα. Κοίτα. Είδες τι χαρούμενος που είναι. Αφού χρωστάς, γιατί δεν κάνεις λίγη οικονομία. Εγώ. Τι κάνω οικονομία εγώ. Κάθε βράδυ στον κινηματογράφο είσαι. Και τι να κάνω. Να κόψω τον κινηματογράφο και να κρατήσω τι. Να κόψω το όνειρο, την ελπίδα, την προσδοκία. Ο κινηματογράφος, κορίτσι μου, για εμάς, που όλος μας ο κόσμος είναι όσο οι μικρές αυλές των σπιτιών μας. Δεν είναι διασκέδαση, δεν είναι πολυτέλεια. Είναι η ανάσα μας. Είναι το φρέσκο αεράκι που κάνει τα γεσεμιά μας να θίζουν. Είναι λαχτάρα για μια άλλη ζωή. Είναι η χρυσόσκοπη που απλώνεται παντού και τα κάνει όλα να λάμπουν. Τα σκοινιά της δουλάδας μας, τα τσίγινα τσετζερέδια μας, τις κρύες κουρελούδες μας. Έχεις δίκιο, αλλά πήγαινε αραιότερα. Πρέπει να πηγαίνεις κάθε μέρα. Δεν μπορώ να πάω αραιότερα. Και ξέρεις γιατί. Γιατί το παραμύθι, αν το κόψεις στη μέση, δεν πρόκειται ποτέ να το πιστέψεις. Και αν δεν το πιστέψεις, δεν θα μπορέσεις ποτέ να το ζήσεις.
καλά. Τώρα ρωτάω τι έπαθες. Σου απάντησε. Όχι. Ανησυχητικό. Αυτό είπα κι εγώ. Γρήγορα, γρήγορα. Ένα γαριδάκι φέρτε του, να του το βάλουμε κάτω από τη γλώσσα. Σίγουρα. Ένα γαριδάκι. Άκουσα. Τι έκανε. Μπράβο, ναι, για δώστε να δούμε. Μπράβο. Συνήθεια. Αχ, πήγε η ψυχή μου στη θέση της. Δεν στο παγώ. Γαριδάκι, ήθελες γρήγορα. Σε να μείνει το χρώμα του, καλέ, δες το. Όσο τρώτε, να το πάω να ξαπλήσω. Όχι, δεν έχει συνέρθει ακόμα. Όχι, θέλει λίγο ακόμα. Χρειάζεσαι κάτι άλλο, μωρέ. γρηγοράκι μου, Γαριδάκια να κάτι. Τελειώσανε. Εγώ ξέρω τι θέλει. Τραγούδι θέλει τώρα. Ναι, αμέ. Καλά λες. Ας σας παρακαλώ ένα τραγουδάκι, όχι για μένα, για το έργο, το ζωντανό. Καλέ, τι ένα τραγούδι, αυτός θέλει τουλάχιστον 2. Για να το δω, 4-5. Περίπου πόσα θέλει. Κοίτα, σίγουρη δεν είμαι, αλλά πάνω από 6 οπωσδήποτε. Ναι, ναι. Και θα συνέλθω. Πάμε. Σύμφωνο. Να δούμε. Τι είναι αυτή η τηλεόραση. Παιδί μου, σου λέει είναι σαν το σινεμά, σαν το κινηματογράφο. Αλλά είναι πιο μικρό. Δείχνει ταινίες, δείχνει μουσικές εκπομπές, μέχρι και τα φωτορομάντσα που διαβάζουν
σινεμά. Ωραίο ακούγεται, πολύ ωραίο, ναι. Ποιος θα πάει σινεμά? Τίποτα καλέ, για την τηλεόραση της κυρίας Καλλιόπης λέμε. Α, σιγά το πράγμα. Ένα μαύρο κουτί, μικρό, καμία σχέση με το σινεμά. Καθόλου δεν μ' άρεσε. Ούτε του Γρηγόρη. Άμα δεν άρεσε του Γρηγόρη, εντάξει. Είναι βέβαιο. Τι πάει το κουδούνι, το τηλέφωνο, χωρίς κέρδο. Τώρα λοιπόν που έχει και που μιλάγαμε τόση ώρα για σινεμά, για τηλεόραση, έκανα μία εικόνα. Σκέφτομαι μετά από πολλά χρόνια, λέει, να υπάρχει τηλέφωνο με οθόνη. Τι βλακία Εξυπνώ. Όχι, βλακία ήταν αυτό. Εντάξει, ναι. Εντάξει. Τη συνέχεια τι ξέρουμε. Σε μερικά χρόνια, αυτή η ιδέα που ακούγεται τώρα απίθανη, θα είναι η καθημερινότητά μας. Και όχι μόνο αυτό. Τα σπίτια με τις αυλές θα γίνουν μεγάλες πολυκατοικίες. Οι χωματόδρομοι, λεωφόροι. Τα μπακάλικα της γειτονιάς, μεγάλα σούπερ μάρκετ. Η ασφρόμαυρη τηλεόραση, home cinema υψηλής ευκρίνειας. Και τα σινεμαδάκια, με τις βουκαμβίλιες και τα γεσεμιά, αίθουσες προβολής. Τώρα όμως, είμαστε ακόμα στην αυλή. Οπότε... Δεν σας άρεσε. Όχι. Εντάξει. Δεν θέμα, μας άρεσε, δεν πήγαμε. Άντε, πάμε να πάρουμε εκείνες τις πάστες και να ξεκινήσουμε. Τι αργά, παιδί μου, τώρα αρχίζει το πρόγραμμα της τηλεόρασης. Τίποτα, εμείς θα πάμε να πάρουμε και τις άλλες και θα πάμε. Και στο πολύ πολύ, άμα μας γκρινιάξει η κυρία Καλλιόπη, να της πούμε μη μας κατασκοτίζεις, γιατί έχω στενάχωρη καρδιά. Σερμπέτια, μάνα μου, σε κλέτια ή μαρτωμιά. Μάρμορε, όλα σε ενοχλούνε. Πήγανε στην κυρία Ευτέρτη να δούνε τηλεόραση. Και ποιος θα κάνει φινάλε τώρα? Εσείς μάλλον. Εμείς δεν μπορούμε, γιατί θα πάμε σινεμά να δούμε τον Κωνσταντάρα. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και σε έχει κάνει να κλαις. Κάνει πέρα γυναίκες θα βρεις να σ' αγαπήσουν πολλές. Κρίμα τα νιάτα κι τσαχπινιά, κρίμα το μπόι σου καλέ. Άντρας 2 μέτρα σαν το κουκλί, να ζητιανεύει στο φίλι. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και σε έχει κάνει να κλαις. Κάνε πέρα γυναίκες θα βρεις να σ' αγαπήσουν πολλές. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και δεν σου ρίχνει ματιά. Και γελάνε μαζί σου όλοι οι άντρες στη γειτονιά. Κράτα μια στάλα εγωισμό, μυαλό δε σου μείνε καλέ. Κι αν δε σε θέλει κάνε στροφή κι ο κόσμος πια δεν θα χαθεί. Μια γυναίκα σε φέρνει βολτά και σε έχει κάνει να κλαις. Κάνε πέρα γυναίκες θα βρεις να σ' αγαπήσουν πολλές. Λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, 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 λα. Λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, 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 λάι, λάι, λα, λάι, λα, λα.
μαζί σου όλοι οι άντρες στη γειτονιά. Τα νιάτα κι η τσαχπινιά, κρίμα το μπόι σου καλέ. Άντρας 2 μέτρα σαν το κουκλί, να ζητιανεύει στο φίλι. Μια γυναίκα σε φέρνει βοτά και σε έχει κάνει να κλαις. Κάνε πέρα γυναίκες, θα βρεις να σ' αγαπήσουν πολλές. Μια γυναίκα σε φέρνει βοτά και δεν σου ρίχνει ματιά. Και γελάνε μαζί σου όλοι οι άντρες στη γειτονιά. Κράτα μια στάλα εγωισμό, μυαλό δεν σου... Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Εγώ θα σας τις παρουσιάσω μία-μία. Είναι η Ήβη Παπαθανασίου, εκπληκτική μαέστρος. Η Αλέκα Γιαννουσά με τις φοβερές χορογραφίες. Και κείμενα σκηνοθεσία για όλο αυτό η Ειρήνη Σταματίου. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλα αυτά τα παιδιά που δουλέψανε πάρα πολύ. Τις οικογένειές μας που μας ανέχτηκαν με τόσες ώρες πρόβα. Και να καλέσω την κυρία Καφατσάκη να μας πει πώς της φάνηκε. Και το Δήμο βέβαια που μας κάλυψε ήχο, φως, μας έδωσε την αίθουσα και είναι αρρωγός. Έχω ένα πρόβλημα στο πόδι και θα μου επιτρέψετε να συγχαρώ από εδώ και το Παυσί λοιπόν και τους συνοδοιπόρους και όλα τα παιδιά που πήραν μέρος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την όμορφη βραδιά που μας χαρίσατε. Εμείς θα είμαστε δίπλα σας, γιατί θέλουμε να συνεχίσετε αυτή τη δημιουργική δουλειά, γιατί την έχουμε ανάγκη, νομίζω. Όλοι έχουμε ανάγκη από τέτοιες δημιουργικές δουλειές. Έχουμε ανάγκη από τέτοιες βραδιές. Σας συγχαίρω, σας ευχαριστώ πολύ για την ομορφιά που μας χαρίσατε απόψε. Να είστε καλά. Να πω κι εγώ 2 κουβέντες εκ μέρους των συνοδοιπόρων. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Δήμο που μας στήριξε για αυτή την προσπάθεια και μας ενέταξε στις εκδηλώσεις του. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Βασίλη το Δράκο που μας έκανε την αφίσα. Πού είσαι, Βασίλη, έλα πάνω. Την πολύ εφάνταστη αφίσα. Και τελευταίο θέλω να σας πω ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι εδώ πάνω δεν έχουν καιρό για χάσιμο. Αυτό το κάνουν γιατί είναι η ψυχοθεραπεία τους. Εμπιστευτείτε τους πολιτιστικούς συλλόγους του Δήμου σας και πηγαίνετε εκεί, θα βρείτε σίγουρα κάτι να σας αρέσει. Να τραγουδήσετε, να χορέψετε, να κάνετε θεατρικό, να κάνετε αργαλιό, τι άλλο έχετε, πάρα πολλά πράγματα. Πηγαίνετε, βγείτε έξω, συναντήστε ανθρώπους και θα περάσετε τόσο ωραίο όσο εμείς. Να πούμε ότι η Δήμαρχος είχε την καλοσύνη και την ευγένεια να έχει λουλούδια για όλο το θίασο και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ωραία βραδιά. Να ευχαριστήσουμε και ποιον να μην ευχαριστήσουμε. Ήταν πραγματικά ένα δύσκολο εγχείρημα, έτσι και εμείς το τολμήσαμε. Εδώ με την Αλέκα και την Ήβη, τα παιδιά δουλέψανε πάρα πολύ σκληρά
Το καταλαβαίνετε από το αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι εδώ και μας πάνε λίγο παρακάτω. Να ευχαριστήσουμε όμως οπωσδήποτε και τους τεχνικούς μας που μας στήριξαν εδώ, τα παιδιά. Και θα είμαστε και αύριο εδώ πέρα. Όσοι θέλουν να το ξαναδούνε, μπορούν να το ξαναδούνε. Έχουμε καλή σχέση. Όλο θέλει να μιλάει και εγώ να ευχαριστήσω και όλους εσάς. Εσείς οι οικογένειες, εκτός από τους συντελεστές εδώ και τους χορευτές και όλους, εσείς οι οικογένειες στηρίξατε όλο αυτό που έχει γίνει. Ο Δήμος, όλοι όσοι μας βοηθήσατε, αλλά εσείς οι οικογένειες, θα μας δείτε ξανά στο σπίτι μετά το αυριανό. Ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια σε όλους και στην ομάδα μου. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Και βέβαια, ένα ευχαριστώ στην πρόεδρό μας, την Εύη τη Γεωργίου, που τρέχει. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Υγεία. Θέλω να πω κι άλλα. Γιατί όλο εσύ θα μιλάς. Τι θα γίνει. Όχι.